Αυτή η εκδήλωση φιλοξενεί πάνω από 60 έργα του μεγαλύτερου, ενός από τους μεγαλύτερους Έλληνες χαράκτες, του Δημήτρη Γαλάν. Ζω πάνω από 50 χρόνια εκτός Ελλάδος και είμαι αργάς. Έχω αφήσει την Τρίπολη όταν ήμουν ένα παιδί. Έκανα την Ακαδημία και είπα. Έφυγα έξω, έφυγα, με διώξανε, δεν κατάλαβα ποτέ αν από μόνος μου έφυγε ή αν κάποιοι με διώξανε. Αυτή είναι άλλη. Σήμερα όμως έχω αυτό που το λέω, νοσταλγική αν υπάρχει, αν είναι αρρώστη αυτή. Και αρχίζω και ξαναγυρίζω στην Ελλάδα. Και ξαναγυρίζω στην Τρίπολη μετά από πολλά χρόνια. Με ενδιαφέρει ο τόπος, δεν ξαναγυρίζω στις ρίζες μου, δεν είμαι μόνος. Και ο Γαλάνης έφυγε το 1900. Και γύρισε να πεθάνει το 1965 στην Αθήνα. Όλη τη ζωή την έκανε μόνος του. Ο ζωγράφος του κατά λάθος πήγε με ένα διαγωνισμό που κάνανε κάποια εφημερίδα, κάποιο περιοδικό, κέρδισε ο διαγωνισμό και σαν βραβείο του λένε ένα ταξίδι στο Παρίσι. Και πάει στο Παρίσι. Ήθελε να σπουδάσει μαθηματικά. Στο μάγεψε η πόλη και κόλλησε εκεί. Και άρχισε λοιπόν να ζωγράφει, να σχεδιάσει. Και όλη τη ζωή την έφαγε στο Παρίσι. Ήτανε καταγωγή του Γκίμι, ο πατέρας του. Ένας μεγάλος καραβοκύρης της εποχής, γεννούς στην Αθήνα. Στο Παρίσι ξεκίνησε με μίζερα, με φτώχεια, όπως όλοι οι Έλληνες όταν ξεκινάνε. Δεν είχε ούτε. Είχε μερικούς φίλους, ζωγράφους, καλλιτέχνες, ξένοι πιο πολύ, γιατί οι Γάλλοι τότε, όπως και σήμερα για εμάς, δεν συμπαθούσαν ιδιαίτερα τους ξένους. Όπως και εμείς δεν συμπαθούμε σήμερα τους ξένους στην Ελλάδα. Καλησπέρα σε όλους και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Όταν μου ζητήθηκε αν ποια θα είναι η γνώμη μου για να έχουμε έργα πολύ μεγάλου χαράκτη στην πόλη μας στα πλαίσια της διεκδίκησης της Τρίπολης για την πολιτική μοντέωση του 2021, με ιδιαίτερη χαρά το απεδέχθη, πήγαινε όμως στο διάβα της ζωής μου, έχω ακούσει πολλά πράγματα για αυτόν τον άνθρωπο. Δεν είμαι όμως ειδικός, δεν είμαι άνθρωπος της τέχνης που να ασχολούμαι συνεχώς και να έχω εμπειρίες. Έτσι λοιπόν, προσπάθησα και ανέτρεξα στη βιογραφία να μάθω κάποια πράγματα για τον Γαλάνη. Και αυτό γιατί ήθελα πραγματικά απόψε εδώ να είμαι όσο πιο ακριβής μπορώ και θα μου επιτρέψετε γιατί έχω καθίσει κάποιες σημειώσεις μια πολύ σημαντική έκθεση χαρακτικής με θέμα την προσωπικότητα ενός μεγάλου Έλληνα και ενός σπουδαίου Ευρωπαίου που έζησε στο Παρίσι την εποχή των μεγάλων ανθρωπιστικών κινημάτων της σύγχρονης τέχνης. Ο Δημήτρης Γαλάνης είναι, όπως είπε και ο κ. Αγωστόπουλος, ο πιο τιμημένος Έλληνας εικαστικός καλλιτέχνης στην Ευρώπη. Μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας, με μεγαλόσταυρο του τάγματος της τιμής, καθηγητής. Η εποχή του ήταν η εποχή των μεγάλων αλλαγών στην Ευρώπη. Αλλαγών που σάρωσαν αυτοκρατορίες, άραξαν τις κοινωνίες και τους χάρτες. Ο Δημήτρης Γαλάνης ήταν εκεί, μαζί με όλα αυτά τα ιερά τέρατα, όπως ο Μπρακ, ο Πικάσο, ο Ματίς, ο Τερέν, δίκηση του τίτλου της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης. Ανοίγουμε με αυτόν τον τρόπο την δική μας περιήγηση στις ευρωπαϊκές αναζητήσεις. Ξεκινώντας από τις αρχές του 20ου αιώνα, θα φτάσουμε ως τις μέρες μας. Μπορείτε να θεωρήσετε την σημερινή έκθεση ως ένα εισαγωγικό γεγονός. Το ίδιο το θέμα της έκθεσης θα μας απασχολήσει και πάλι στο πρόγραμμα της προετοιμασίας μας, ανεπτυγμένο με μια πολύπλευρη σύνθεση εκδηλώσεων και μάλιστα όχι μόνο εικαστικών. Όμως όλα αυτά θα τα συναντήσουμε καθώς θα εκτιμήσονται η υποψηφιότητά μας. Σήμερα υπάρχουν πολλοί παράγοντες, ειδικότερα εμού, που μπορούν να αναλάβουν την περιήγησή σας στην έκθεση. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που τιμήσατε με την παρουσία σας την απόψινή βραδιά.
Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο που απεδέχθη την πρόταση να φιλοξενηθεί η έκθεση στην Τρίπολη και να την εγκαινιάσει. Και θα ήθελα να κάνω μία παρένεση, μιας και μιλάμε για το αίτημα της πόλης μας, για τη διεκδίκηση της πολιτικής πρωτεύουσας της Ευρώπης για το 2021. Θεωρώ ότι μέσα στις υποδομές που πρέπει να γίνουν για τα επόμενα χρόνια θα πρέπει να είναι μια πρώτη προτεραιότητα η δημιουργία μιας πινακοθήκης σύγχρονης ελληνικής τέχνης. Υπάρχουν ήδη αρκετοί αρκάδες ζωγράφοι που διαπρέπουν στο ελληνικό στερεόμενο και στο διεθνές και είναι κρίμα να μην υπάρχει στην Τρίπολη μια πινακοθήκη σύγχρονης ελληνικής τέχνης, αρχίζοντας πρώτα απ' όλα από τη φιλοξενία των αρκάδων ζωγράφων. Ο Κώστας Αναγνωστόπουλος μας έκανε την χαρά και την τιμή να μας δανείσει τη συλλογή του, που θεωρώ ότι θα ήταν πολύ σπουδαία πρωτοβουλία από μεριάς του Δήμου να αναλάβει έναν αγώνα, να προσκαλέσει τους αρκάδες που μπορούν να συνδράμουν σε μία πρωτοβουλία, έτσι που αυτή η συλλογή να μείνει και να φιλοξενηθεί στο κτίριο Τσιχριτζή καταρχήν. Και με αυτόν τον τρόπο να ξεκινήσει η προσπάθεια για τη δημιουργία μιας πινακοθήκης σύγχρονης ελληνικής τέχνης με έργα ενός από τους μεγαλύτερους Έλληνες ζωγράφους, του Κοντόπουλου. Είναι μια σειρά έργων μοναδική που φιλοτέχνησε ο Κοντόπουλος, βασισμένη στη ζωή του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Το μουσείο απεδέχθη την πρόταση και είπαμε να γίνει αυτή η διοργάνωση σε συνεργασία με το Δήμο της Τρίπολης και μετά η έκθεση να μεταφερθεί στην Τρίπολη. Και εκεί θα ήταν επίσης ευχής έργων αυτά τα 20 έργα του Κοντόπουλου να παραμείνουν εσαΐ στην πόλη. Δέχα την πρόσκληση να είμαι εδώ σήμερα στα εγκαίνια μιας πρωτότυπης και σημαντικής έκθεσης, της έκθεσης που αφορά το γαλάνι. Είναι μια ευτυχή συγκυρία που αυτό γίνεται σήμερα. Μια μέρα σημαντική για εμάς τους αρκάδες. Την απελευθέρωση του Τριπολιτσάς. Γιατί η ελευθερία είναι ταυτισμένη με την τέχνη, γιατί η τέχνη είναι κάτι το ελεύθερο. Άλλωστε η Αρκαδία έχει αναδείξει πάρα πολλούς καλλιτέχνες σε όλο το στερέωμα, σε όλο το φάσμα. Είπε ο κύριος Ταλαγάκης προηγουμένως ότι είναι πάρα πολλοί ζωγράφοι. Δεν είναι μόνο ζωγράφοι. Ήταν ο Τσαρούχης. Είναι ποιητές. Γκάτσος, είναι μουσική, Μητρόπουλος. Αυτό το πράγμα λοιπόν δείχνει ότι αυτή η πόλη είναι ταυτισμένη με τον πολιτισμό και δίκαια διεκδικεί το 2021 την πολιτική πρωτεύουσα της Ευρώπης, γιατί είπαμε είναι ταυτισμένη η τέχνη με την ελευθερία. Εκεί λοιπόν πάνω πρέπει να στηριχτούμε, έχουμε όλα τα εφόδια, έχουμε ανθρώπους και πιστεύω ότι θα πετύχουμε αυτό το μεγάλο στόχο που έχουμε βάλει σαν πόλη και σαν νομός. Εύχομαι καλή επιτυχία στην έκθεση και πάντα τέτοια να έχουμε και ευχαριστούμε τους συμπατριώτες μας και τον φίλο του Πίτρο Λαγάνη και τον κύριο Αναγνωστόπουλο που δεν ξεχνάνε τον τόπο τους και βάζουν πάντα ένα λιθαράκι στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου τους. Ευχαριστούμε.